Καλημέρα. Ονομάζομαι Ερντίνα Παπαδοπούλου. Μέχρι προχθές εργαζόμουν στην Αλουμίλ και νόμιζα ότι θα εργαζόμουν στην Αλουμίλ για πολύ καιρό, γιατί αυτό μου είπαν από την αρχή. Δούλευε και θα σε κρατήσουν. Έκανα όνειρα, νίκησα σπίτι και ξαφνικά προχθές μου λένε πήγαινε στο διευθυντή και το όνειρο τελείωσε. Έμεινα χωρίς δουλειά, χωρίς όνειρα, χωρίς μισθό, χωρίς τίποτα. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Το μόνο που ξέρω είναι ότι με πετάξα σαν την τρίχα από το ζυμάρι. Γιατί δούλεψα, ο κύριος Μιλωνάς έκανε τα κέρδη του, αλλά ξαφνικά είπε γιατί είναι τώρα, αφού ας ρίξω λίγο κόσμο έξω. Αν πεινάσουν, δεν με νοιάζει μωρέ, είναι αριθμοί. Και δυστυχώς κι εγώ ήμουν ένας αριθμός. Όχι ρε παιδιά, πρέπει να παλέψουν όλοι μαζί. Όχι να καθόμαστε στον καναπέ και να λέμε «Α, εντάξει, το γείτονα διώξαν, το διπλανό μου διώξαν, όχι εγώ». Γιατί, όλοι μαζί, γιατί σήμερα ήμουν εγώ, αύριο θα είναι ο άλλος, μεθαύριο θα είναι ο παράλλος. Όλοι τρίβουν τα χέρια τους και λένε «Ευτυχώς δεν ήμουν εγώ, ήταν η Ντίνα». Έτσι, έχουν παιδιά, εγώ είμαι εγώ. Τα παιδιά μου μεγάλωσαν, έχουν υποχρεώσεις. Αύριο θα είναι αυτοί. Καθόνται στον καναπέ και μόνο κάνουν κακοτσομπολεύουν για το δίπλα. Γιατί να βγούμε όλοι στους δρόμους, να στηρίξουμε τους εργαζόμενους, όχι το κεφάλαιο. Ευχαριστώ πολύ.